Ιάσονας Αντωνίου, αξιωματικός τρίτου λόχου 154ου τάγματος εθνοφυλακής. Δανάη Αντωνίου, αξιωματικός του Λόχου Σπουδαστών του Ελλάς Λόρδος Μπάιρον. Ο στρατηγός Σκόμπι αναγνωρίζει ως αποκλειστικό συνομιλητή του την Κεντρική Επιτροπή του Ελλάς. Ωστόσο, ζήτησε από την εθνοφυλακή να του μεταφέρει το μήνυμά σας, επειδή τιμάτε την εξέχουσα προσωπικότητα του Λόρδου Μπάιρον. Οι σπουδαστές του Ελλάς τιμούν όσους αγωνίζονται για την ελευθερία. Αναρωτιόμαστε πώς θα ένιωθε ο Μπάιρον αν έβλεπε το αγγλικό τάγκ να ρίχνει την πόρτα του Πολυτεχνείου και να σκοτώνει σπουδαστές που πολέμησαν για την ελευθερία. Δανάη, τι κάνεις εσύ εδώ, ο Μάνος? Σήμερα τον αντικαθιστώ εγώ. Έμαθες για τους γονείς? Όχι. Τι συνέβη? Σκοτώθηκαν το πρωί στους βομβαρδισμούς. Τι είπες? Τους σκότωσαν οι φίλοι σου, οι Άγγλοι. Πώς? Το σπίτι άρχισε να γκρεμίζεται από τις βόμβες των αεροπλάνων. Βγήκαν στην αυλή για να σωθούν. Εκεί τους βρήκε ένας όλμος από το λυκαβητό. Ο θείος Νίκος τους έθαψε στην αυλή, δίπλα-δίπλα. Γιατί? Γιατί είναι τόσο άδικο? Άδικο είναι ένας λαός που πολέμησε τον ναζισμό να αιματοκυλίζεται από τους συμμάχους του. Γιατί δεν έφυγαν νωρίτερα να γλιτώσουν? Να πάνε πού? Περίμενε κανείς ότι οι Άγγλοι θα βομβάρδιζαν την Αθήνα? Ότι θα έστειναν πολυβολείο στην Ακρόπολη? Τώρα μείναμε οι δυο μας. Τώρα έμεινες μόνος σου. Δανάη, σε λατρεύω. Εγώ προσπαθώ απεγνωσμένα να μη σε μισήσω.